Αγαπητοί γονείς και μαθητές, θα κάνω μια σύντομη ενημέρωση για την εικαστική έκθεση του σχολείου μας, που φιλοξενεί απόψε το μουσείο. Το περασμένο Μάρτι, το σχολείο μας, που είναι το μοναδικό σχολείο της Υπήρου, που αποτελεί μέλος του δικτύου των συνεργαζόμενων σχολείων με την UNESCO, παρουσίασε στην αίθουσα Διόνη ένα αφιέρωμα στον ποιητή Καβάφη. Το δίκτυο συνεργαζόμενων σχολείων με την UNESCO ιδρύθηκε το 1953 και είναι ένα παγκόσμιο δίκτυο σε 179 χώρες με 8.500 περίπου εκπαιδευτικά ιδρύματα, τα οποία εργάζονται για την υποστήριξη της ποιοτικής εκπαίδευσης στην πράξη. Εντάσσεται στο μεγαλύτερο πρόγραμμα της UNESCO, Εκπαίδευση για Όλους. Αποστολή της UNESCO είναι να προωθεί την εκπαίδευση ως θεμελιώδης δικαίωμα, να βελτιώνει την ποιότητα της εκπαίδευσης και να ενεργοποιεί τον πειραματισμό, την καινοτομία και τον διάλογο για την υιοθέτηση εκπαιδευτικών πολιτικών. Αφορμή για το αφιέρωμα αυτό αποτέλεσε ο ορισμός του 2013 ως έτος Καβάφη από την Ελληνική Επιτροπή της UNESCO. Εκτός από τα ποίηματα που παρουσιάστηκαν με τρόπο μουσικοθεατρικό, δημιουργήθηκε από τους μαθητές μας μια έκθεση γλυπτών και έργων ζωγραφικής, εμπνευσμένα από τα ποίηματα «Περιμένοντας τους Βαρβάρους» και «Ιθάκη». Με την καθοδήγηση της καθηγήτριας καλλιτεχνικών του σχολείου, κυρίας Άλκης της Θεοδωράκη, οι μαθητές άφησαν ελεύθερες τις αισθήσεις τους να εξερευνήσουν τον λόγο του ποιητή και αφηγήθηκαν πλαστικά τα δύο ποίηματα, αποτυπώνοντας τις εικόνες τους στο χαρτί και στο φυλλό. Το αφιέρωμα του μουσικού σχολείου έδωσε τη δική του οπτική στη διαχρονικότητα του έργου του Καβάφη, καταδεικνύοντας παράλληλα πως μέσα από τη διαθεματική προσέγγιση ενός θέματος και την αρμονική συνεργασία εκπαιδευτικών και μαθητών, παράγεται ένα αποτέλεσμα υψηλής αισθητικής αξίας και βιωματικής μάθησης. Το αποτέλεσμα αυτό, μέσα από τη συνεργασία του σχολείου με φορείς πολιτισμού, όπως το Αρχαιολογικό Μουσείο της Άρτας, γίνεται κτήμα όλων, προσκαλώντας σε έναν υποδομητικό διάλογο που με τη σειρά του γεννά νέες ερμηνείες του έργου του ποιητή. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται φανερό πως το σύγχρονο σχολείο μπορεί και επιβάλλεται να ξεφύγει από τον παραδοσιακό του ρόλο και να μεταμορφωθεί σε ένα σχολείο ανοιχτό στις προκλήσεις της σύγχρονης εποχής, κοντά στα κοινωνικά ζητήματα και στις ανάγκες των μαθητών. Τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Αρχαιολογικό Μουσείο Άρτας για τη φιλοξενία των έργων των μαθητών του σχολείου μας, αλλά και για τη συνεργασία του με το σχολείο μας, που δημιουργεί νέες δυναμικές πολιτιστικής ανάπτυξης στην πόλη της Άρτας. Ιδιαίτερα να ευχαριστήσω την κυρία Ανθία Αγγέλη, που αποτελεί τον κρίκο μας, το σύνδεσμό μας με την κυρία Μερκούρη, και να απευθύνω από εδώ ανοιχτή πρόσκληση του χρόνου το Μάη, τέτοια εποχή, θα φιλοξενούμε μαθητές και εκπαιδευτικούς από 6 ευρωπαϊκές χώρες. Νομίζω ο χώρος αυτός αξίζει τον κόπο να κάνει εικόνες του, να κάνουμε τον κύκλο της Ευρώπης. Μπορούμε από τώρα να συνεργαστούμε και να ετοιμάσουμε δράσεις που θα ταξιδέψουν σε όλη την Ευρώπη. Και για να μην είναι το πέρασμα απότομο στην έκθεση την εικαστική, οι μαθητές μας, με τη διεύθυνση του καθηγητή του σχολείου μας, του κυρίου Μιχάλη Ντέμσα, θα σας παρουσιάσουν την Ιθάκη του Καβάφη. Ο κύριος Ντέμσας εδώ είναι. Σας ευχαριστώ πολύ.
Υπότιτλοι AUTHORWAVE